Λοιπόν, διαταγές. Να πάμε, Γιώργος Αδαλής, κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαστε. Καλημέρα, Γιώργο, τι κάνουμε? Καλημέρα. Είμαστε καλά. Καλά, εσύ πώς είσαι? Τι διαταγές, δόξα τω Θεώ. Να μιλούσα με τον φίλο μου, τον κύριο Καπερνάρο, τον Βασίλη του Καπερνάρο. Σε άκουσα. Τ' άκουσες? Ναι. Άκουσες. Ξέρεις, είμαστε λίγο στεναχωρημένοι γιατί χθες μιλούσαμε και πάρα πολλές ώρες. Μιλάμε καθημερινά φυσικά. Αλλά το θέμα είναι ότι είναι πολύ στεναχωρημένος γιατί αναγκάστηκε να φύγει η κόρη του στο εξωτερικό, η Αγγλία. Οπότε είμαστε λίγο φορτωμένοι από όλα αυτά που γίνονται. Όπως και άλλα 300.000 παιδιά, έτσι. Ναι, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, όμως ξέρεις, οι φίλοι είναι στις στιγμές που πρέπει να στηρίζουν ένας τον άλλον και αυτό κάνω. Εδώ και χρόνια, όπως με στηρίζει ο Βασίλης, εμένα στηρίζω κι εγώ, οπότε αυτό πρέπει να γίνει. Λοιπόν, και ξέρεις, όταν γυρνάω και του λέω να δεις την εγγόνα μου, αρχίζει και γελάει. Του φεύγει αυτό. Τώρα πάμε σε εμάς. Γιώργο Αδαλή, είχαμε πει ότι θα μιλήσουμε για τις σκουριές. Θέλω να το πιάσουμε το θέμα από την αρχή, να ενημερωθεί ο κόσμος που είναι το δούλεμα. Για τις χρυσές σκουριές. Χρυσές σκουριές, ναι, ωραία, το έγραψες και ωραία χθες, πολύ καλό, ναι. Για να ακούσουμε λοιπόν, να ξεκινήσουμε από την αρχή. Από την αρχή, Από την αρχή, δεν πρέπει να ξεκινήσουμε. Να καταλάβει ο κόσμος το τι γίνεται. Θα σου κάνω μια παρένθεση πριν να ξεκινήσω από την αρχή, γιατί στο έχω υποσχεθεί αυτό το πράγμα. Ναι. Καταρχάς, θα βρεις τρόπο και χρόνο να με καλέσεις για ένα θέμα. Οι σκουριές δεν είναι επίκαιρο πια. Ναι. Πιστεύω ότι τα ξέρει ο κόσμος. Βάλε το τηλέφωνο καλά στο στόμα. Μια χαρά το έχω. Ναι. Λοιπόν, οι σκουριές δεν είναι ένα επίκαιρο θέμα. Ήταν επίκαιρο όταν το ξεκινούσαμε το 2001 στους Aegean Times. Ναι. Ακόμα πιο επίκαιρο το 2011 όταν είχε ξεσπάσει η κρίση. Ήταν επίκαιρο περίπου 40 χρόνια πριν. Ήταν ξανά επίκαιρο περίπου 60 χρόνια πριν. Ήταν επίκαιρο περίπου 2.300 χρόνια πριν. Τόσο πολύ. Και εξακολουθεί να παραμένει επίκαιρο. Αν νομίζει ο κόσμος ότι είναι ένα θέμα που προέκυψε επειδή ένας Πασοκτζής υπουργός και ένας Πασοκτζής πρώην υπουργός έκαναν ανάστατο Χριστού Θεασάμενη όλο τον ποινικό κώδικα, κρύφτηκαν από κάτω, κρύφτηκαν από πίσω και τελικά κατάφεραν και πέρασαν αυτό το πράγμα ότι είναι οι πρώτοι, είναι γελασμένοι. Έτσι, απλά ήθελα να σου πω ότι πιο επίκαιρα θέματα τα οποία μπορείς να με καλέσεις ως οικονομολόγο είναι για το τι θα γίνει στην οικονομία από εδώ και μπρος. Τι πρέπει να περιμένει ο κόσμος και από πού να φυλάγεται. Από πού να φυλαχθεί, από πού θα του έρθει, γιατί θα έρθουν πολλά. Θέλεις να το πιάσουμε αυτό? Όχι. Γιατί σου υποσχέθηκα, μην νομίζει κανένα στην κολόνια, είπε εκφεύγω για το θέμα της σκουριές. Έχεις. Έτσι. Πράγματι ότι κανένας δεν πρόκειται να μιλήσει. Επικρατεί μου γκαμάρα και στο οικονομικό επιμελητήριο και στους κύκλους των οικονομολόγων και παντού. Μούγκα στη στρούγκα. Βούβα. Λες και κανένας δεν ξέρει τι γίνεται. Μόνο εγώ τα ξέρω και 5-6 άλλοι οικονομολόγοι που γυρίζουν στην Ελλάδα, τους καλούν και τους μιλάνε και παριστάνουν τις γνώσεις τους στους γραφικούς. Εγώ έχω βαρεθεί να κάνω το γραφικό, Γιώργο. Ναι, όχι, δεν κάνεις καθόλου το γραφικό. Όχι, έχω βαρεθεί να κάνω το γραφικό γιατί σου λέω, όχι μωρέ, πάλι αυτός θα μας πει extreme πράγματα και ποιος τον ακούει και μετά από 2 χρόνια με ψάχνουν να μου πούν τι έγινε και πώς τα ήξερα. Εντάξει, δεν είμαι μόνο εγώ, είναι κι άλλοι. Αλλά εδώ τώρα πλέον δεν είναι θέμα αν θεωρείς τον εαυτό σου γραφικό, είναι το θέμα ότι πρέπει να προστατευτεί και ο κόσμος και πρέπει να πούμε στον κόσμο τι να κάνει, γιατί αυτό που έρχεται δεν το έχει ξαναδεί. Ο κόσμος νομίζει ότι έχει ευρώ, Γιώργο. Ο κόσμος νομίζει ότι στα χέρια του αυτό που κρατάει είναι χαρτονόμισμα που λέγεται ευρώ. Ναι. Και δεν έχει συνειδητοποιήσει από απλά πράγματα, καταχράζοντας τον χρόνο σου, θα μου επιτρέψει να κάνω αυτή την παρένθεση όσο πιο σύντομα μπορώ. Δεν έχει καταλάβει ότι αυτό που κρατάει στα χέρια του είναι ένα χαρτονόμισμα που δεν έχει καμία απολύτως σχέση με το ευρώ των υπολείπων κρατών. Απλά κάποιοι συνομότησαν και συμφώνησαν το καινούργιο αυτό χαρτονόμισμα που κρατάμε να το ονομάσουν και αυτό ευρώ, αντί για να το πούν δραχμή, κρεμμύδι, αεροπλάνο. Όπα, τι είναι αυτό που λες, δηλαδή το καινούργιο χαρτονόμισμα που έλεγα εγώ που βγήκαν τα καινούργια τα 20 ευρώ? Όχι. Δεν μιλάω για αυτό. Μιλάω για το χαρτονόμισμα που κρατάει ο κόσμος στα χέρια του
Δεν πιστεύω να τρέφει αυταπάτες κανένας ότι κρατάει στα χέρια του το ευρώ. Ναι. Είναι ένα χαρτονόμισμα το οποίο του δώσαν το ίδιο όνομα με το ευρώ, απλά δεν είναι ευρώ. Θες να σου πω κάτι? Για να πες. Είσαι ξύνο, εγώ θα σου πω για τις σκουριές. Έτσι τρώω λίγο από το χρόνο της σκουριές. Όχι, εμένα δεν με ξύνεις τώρα, με έχεις ανάψει. Ναι, θα σου πω κάτι. Ναι. Πήγαινε πιάσει ένα επιχειρηματία, ο οποίος έχει συναλλαγές και έχει χρήματα στο, πώς το λένε, στο ντουλάπι του, στο χρηματοκιβώτιο του, και πες τον να σου δώσει ένα 500 ευρώ ή ένα 200 ευρώ να πας στην τράπεζα να το χαλάσεις. Ναι, αποσύρονται τα 500 ευρώ, έτσι. Και αυτό να σου πω κάτι, άμα δεν το δω με τα μάτια μου, να το συζητήσουμε. Εγώ δεν πιστεύω, αποσύρονται ή είναι ένας τρόπος εκβιασμού που μπήκε μέσα στην ελληνική οικονομία και στους Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό να πάνε τα 500 ευρώ στις τράπεζες να τα χαλάσουν. Ναι, αλλά και πόσοι Έλληνες έχουν πιάσει τα χέρια τους σε τέτοιο νόμισμα, έτσι. Πολύ, Γιώργο μου. Ναι, εντάξει. Τους βρίζεις κάθε μέρα. Εντάξει, αλλά στο ATM δεν υπάρχει ATM που βγάζει 500 ευρώ. Πάρα πολλοί έχουν πιάσει τα χέρια τους 500 ευρώ. Πάρα πολλούς τους βρίζεις στις εκπομπές σου κάθε μέρα. Και είναι άλλοι τόσοι που δεν τους ξέρεις, γι' αυτό δεν τους βρίζεις. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ άλλο λέω τώρα. Έχετε πάρει χαμπάρι ότι. Θα σου πω ένα πράγμα, ότι αν πάρει σήμερα ένα 500 ευρώ και το πας σε μια οποιαδήποτε τράπεζα και σου πεις δώστε μου, παιδιά, κάντε το 50. Το ξέρεις ότι οι τράπεζες δεν το χαλάνε? Γιατί? Γιατί απαγορεύεται από τον νόμο, λέει. Και τι θα το κάνω? Το capital control δεν το χαλάνε, παιδί μου. Πες ότι κάνεις μια δουλειά με κάποιον και σου δίνει ένα 500 ένας. Σου λέω πράγματα που δεν τα ξέρει ο κόσμος. Ναι. Ή σου δίνει 200 ευρώ. Σου λέω εγώ πολλά. Και εσύ θες να τα χαλάσεις, να πάει να πληρώσεις τις υποχρεώσεις σου κάποιους ανθρώπους. Ναι. Η τράπεζα θα αρνηθεί να σου το χαλάσει. Και αν δεν με πιστεύετε, και 200. ας πάτε σε μια οποιαδήποτε τράπεζα, δεν μιλάω για κάποιο συγκεκριμένη, και να πείτε γεια σας, έχω ένα 500 να μου το χαλάσετε. Ή έχω 200 ευρώ να μου το χαλάσετε. Θα σας πει ο ταμείας ευγενικά ότι κύριε δεν το χαλάμε. Και πού θα το χαλάσουμε αυτό, δηλαδή δεν ισχύει το 500 ούτε 200 ευρώ? Όχι βέβαια, στην Ελλάδα όχι. Και ξέρεις, θα σου απαντήσουνε. Αν θέλεις, βάλε το 500 μέσα στο λογαριασμό σου και πήγαινε και κάνει το ανάληψη. Που σημαίνει ότι θα περιμένεις να πάρεις 420 ευρώ αυτή τη βδομάδα, αν δεν τα έχεις καλύψει, και τα υπόλοιπα 80 την άλλη εβδομάδα. Αυτό είναι χοντρό, Γιώργο. Χοντρό είναι, γιατί δεν το ξέρετε? Όχι, εγώ δεν το ήξερα, ομολογώ. Δεν ξέρετε, φίλε Γιώργο, ότι αν θα έχει ένα δάνειο, ρε παιδί μου, 5.000 ευρώ. Και παίρνει μια κληρονομιά από ένα μπάρμπα του που πέθανε, τον αφήνει μετρητά 100.000. Και λέει ο άνθρωπος, για να μην με τρέχουν οι τράπεζες, ας πάω να κλείσω το δάνειο των 5.000 ευρώ, να είμαι και άνετος, να είμαι παίρνει πρακτικές. Εσύ τι πιστεύεις, ότι μπορείς να το κλείσεις το δάνειό στην Ελλάδα του capital control και των μνημονίων? Δεν κλείνει. Όχι. Γιατί? Γιατί όταν λοιπόν έδωσε και ένα δάνειο, θα σου πω ένα ποσό, 10.000 ευρώ. Και με κάποιο τρόπο βρίσκει λεφτά, ρε παιδί μου, σήμερα. Τα έχει στα χέρια του τα λεφτά. Πάει στην τράπεζα και λέει πόσο είναι, παιδιά, το δάνειο, 10.000. Πόσο είναι να μου το κλείσετε, 10.000 ευρώ. Ωραία, έφερα 10.000 ευρώ. Α, με συγχωρείτε. Δεν γίνεται. Να το κλείσετε. Για ποιο λόγο? Με μετρητά. Πρέπει να γίνει μόνο από λογαριασμό. Και λες εσύ, ωραία, εντάξει, να πάω να τα βάλω σε ένα λογαριασμό που έχω και να το κλείσετε. Α, δεν γίνεται. Δεν το δεχόμαστε. Πώς θα γίνει να κλείσει το δάνειο? Πρέπει να μας φέρετε μετρητά, πρέπει να μας φέρετε λογαριασμό τραπέζης του εξωτερικού ή κατάθεση σε κατάστημα ελληνικής τράπεζας του εξωτερικού. Τι λένε τώρα, σοβαρά? Εγώ Γιώργο μου σου λέω την πάσα αλήθεια, όπως σου λέω κάθε φορά κάποια πράγματα τα οποία ο κόσμος επειδή συστηματικά του τα αποκλείουν από τα μάτια του, ίσως και να τα βλέπει, ίσως και να μην μπορεί να τα δει, αυτό αλλά είναι επί της ουσίας δεν τα πληροφορείται από πουθενά. Αυτό είναι βόβα μεγατόνων τώρα που λες. Εγώ γι' αυτό βγαίνω στα ραδιόφωνα και στις τηλεοράσεις για να ενημερώσω τον κόσμο. Ναι, ωραία. Λοιπόν, τώρα άμα είναι να βγαίνουμε και να λέμε τι καλά και χουχού και να βλογάμε και να λιβανίζουμε την εξουσία, με συγχωρείς πολύ, αυτό είναι δουλειά άλλων, έτσι. Υπάρχουν τζουτζέρες χιλιάδες στην Ελλάδα, εμείς οι δυο δεν είμαστε από αυτούς. Αυτά τα δύο πραγματάκια, όπως που σου είπα, που εσύ τα αποκαλείς βόμβα, για μένα που είμαι οικονομολόγος και για άλλους οικονομολόγους είναι πασίγνωστα.
Γιατί όλοι αυτοί τότε οι τραχανάδες, θα το πω εγώ, γιατί τραχανάς είναι και ωραίο γεύμα, αλλά για ποιο λόγο αυτοί οι τύποι που είναι δικηγόροι, που είναι οικονομολόγοι και βγαίνουν στον Παπαδάκη, σε αυτό το φορολογικό γραφείο. Εδώ είναι δικηγόρο που θα τελειώσει νομική και να μην έχει ιδέα τι είναι τιμολόγιο. Όχι, μιλάω για τους εργατοπατέρες, για τους φοροτεχνικούς, για τους οικονομολόγους που βγαίνουν στα κανάλια όλοι και μας λένε όχι εκεί θα πέσει, όχι τόσο τα 100, όχι εκείνο, όχι εκεί. Γιατί δεν τα λένε αυτά? Διότι το σύστημα τη στιγμή που θα τα πούνε θα τους ξεράσει και θα τους ξαναβγάλει σε καμία καρέκλα από αυτές που είπες. Μάλιστα, γιατί από αυτούς γνωρίζονται όλοι είναι υπουργών. Δηλαδή έβλεπα και στον Χατζηνικολάου δίπλα καθόταν ο δικηγόρος, ο οικονομολόγος, ξέρω τι ήταν. Όλοι αυτοί οι λογιστάδες, εργατοπατέρες είναι όλοι δίπλα η Επιτροπή Σοφών του Κατρούγκαλου, του ένα τ' άλλο. Ένας καθηγητής Πανεπιστημίου Οικονομικών μπορεί να μην ξέρει αυτά που σου λέω, έτσι. Ναι, άλλο. Εκτός αγοράς. Ναι. Γιατί έχει τον λογαριασμό στην Επιτροπή Ερευνών. Όχι. Και πληρώνεται και δεν τον ενδιαφέρει. Και δεν τον ενδιαφέρει. Τι γίνεται. Μπράβο. Δεν έχουν σχέση με την αγορά αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι, όχι ότι δεν σέβουν και πολύπτουν τους καθηγητές του Πανεπιστημίου των Οικονομικών. Για όνομα του Θεού. Η δουλειά τους είναι να διδάσκουν αυτά που πρέπει να διδάξουν στους μαθητές. Αυτά που σας λέω εγώ τώρα δεν διδάσκονται πουθενά. Οπότε πού θα τα διδάξουν? Ναι, αλλά είσαι μες στην αγορά και μπορεί να ξέρεις τι γίνεται, έτσι. Οι οικονομολόγοι της αγοράς ξέρουν πάρα πολύ καλά τι γίνεται και ξέρουν πάρα πολύ καλά τι έρχεται. Και προκαλώ τον κόσμο σήμερα για να καταλάβει τι είναι αυτό που λέω. Επειδή δεν νομίζω ότι έχει κανένα 500 ευρώ επάνω, να πάει σε μια τράπεζα να σου πει γεια σας, θέλω να φέρω ένα 500 ευρώ, να το χαλάσετε. Ή και 200 ευρώ. Ή και 200 ευρώ, ναι. Να. Και αυτό που σας λέω δεν έχει σχέση με το ότι ίσως αποσύρεται το 500 ευρώ για τους λόγους τους ψεύτικους και τους πλαστούς που λέει ο Ντράγκη. Έχει σχέση με την Ελλάδα το capital control και έχει σχέση με το νόμισμα που έχουμε, που κατά συνθήκη είναι διαφορετικό πλέον νόμισμα από αυτό που έχουν οι άλλες χώρες της Ευρωζώνης. Κατά συνθήκη το έχουν ονομάσει ευρώ. Γι' αυτό δηλαδή εκ του πονηρού, αν είναι ισχύει αυτό για τα 500 ευρώ, να πάνε να τα καταθέσουν και τα λοιπά, να μην υπάρχει τίποτα. Το 500 ευρώ, εάν θα καταργηθεί, ναι, θα καταργηθεί γιατί πλέον καταραίει το ευρωπαϊκό οικοδόμημα του ευρώ. Είναι η τελευταία τους προσπάθεια να κρατήσουν όρθιο το οικοδόμημα του ευρώ που αυτοί το διέλυσαν κατόπιν υποδείξεων δύο μεγαλοτραπεζιτών που στηρίζουν όλες σχεδόν τις ευρωπαϊκές κυβερνήσεις και κατέχουν όλες τις ευρωπαϊκές κεντρικές τράπεζες καθώς και την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Άρα δηλαδή και τι θα... Όποιος νομίζει ότι έχει στα χέρια του ευρώ εισάξιο ή το ίδιο πράγμα που κρατάει ένας Πορτογάλος, ένας Ισπανός και ένας Ιταλός και ένας Γερμανός και ένας Γάλλος, απατάτε. Εδώ φτάσαν σε σημείο να μας πούνε οι πανάθλοι Έλληνες δημοσιογράφοι του συστήματος, καθοδηγούμενοι από τους ναζιστές της Ευρώπης, φτάσαν σε σημείο να μας πούνε ότι άμα θα βγει η Ελλάδα από τη Σέγγεν, αλλάζουν τα σύνορα της Ευρώπης και πάνε πιο πίσω. Αχ, ναι, αυτό πάλι είναι να τους δέρνεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έτσι. Λοιπόν, για όνομα του Θεού, δηλαδή, εδώ ολάκυρη χώρα πυλώνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το Ηνωμένο Βασίλειο, η Αγγλία και η Ιρλανδία, θα σου πω εγώ, δεν έχουν υπογράψει τη συνθήκη Σέγγεν. Τι θέλουν να μας πούνε, δηλαδή, ότι τα σύνορα της Ευρώπης δεν είναι του Βορρά, δηλαδή δεν είναι η Αγγλία. Εντάξει, τα παιδάκια και τα παιδάκια και οι μεγάλοι. Αυτοί οι κάφροι, οι πανάθλιοι τύποι που ονομάζονται και δημοσιογράφοι, το μοναδικό επάγγελμα που αναφέρεται στα παιδάκια, τον κύριο Καπερνάρα, μα τον ξανακαλέσει. Ότι το μόνο επάγγελμα που αναφέρεται στο ελληνικό σύνταγμα και προστατεύεται είναι ο δημοσιογράφος. Ναι. Γιατί για να το λειτουργούν, το βρωμίζουν. Άκουσες τι είπε για το όταν συνοδεύει ένας αστυνομικός έναν εμένα που... Είχε απόλυτο δίκιο, το ξέρω πολύ καλά, εγώ το έχω ζήσει έτσι. Ναι. Το έχω ζήσει. Ναι, πού είναι η αστυνομία να κάνει τη δουλειά της, για 2 μέτρα και 2 σταθμά και... Δεν είναι θέμα αστυνομίας, δεν σου είπε να πάνε να ρωτήσουν τον αστυνομικό διευθυντή της Θεσσαλονίκης, σου είπε συγκεκριμένα, πήγαινε ρώτα τον πρόεδρο των πρωτοδικών και τον πρόεδρο των εφετών. Ναι. Για την ευθύνη, για αυτό το χάλι της χώρας, αυτοί την έχουν. Εγώ να ξεκινήσω για τις χουριές με κάτι που είπε ο Αριστοτέλης. Ξέρεις τι θεωρούσε ο Αριστοτέλης πολίτη? Για πες. Θεωρούσε ο Αριστοτέλης, ξέρετε, έχω τρεφήσει πολύ καλά σε αυτόν τον αρχαίο Έλληνα γίγαντα που δεν θα πεθάνει ποτέ. Γιατί όλη η σύγχρονη θεώρηση στηρίζεται πάνω του. Είχε πει λοιπόν ότι ως πολίτη ορίζω, θεωρώ δηλαδή εκείνος ο Αριστοτέλης, αυτόν ο οποίος συμμετέχει στην απόδοση της δικαιοσύνης και στην λήψη των αποφάσεων. Ναι. Και ονοών νοήτο.
Έτσι. Αυτό, είμαι σίγουρος ότι ο Βασίλης ο Καπερνάρος είχε αυτό το πράγμα τηρήσει στο Αριστοτέλη που σου λέω εγώ τώρα. Ναι, βέβαια. Γιατί κοίταξε, υπάρχουν και φαν ξένοι με τον Αριστοτέλη που είναι τρελαμένοι. Έτσι, που λέει αν υπήρχε Θεός θα ήταν ο Αριστοτέλης, ας πούμε. Έχουνε, δεν έχω χάσει το λογαριασμό πόσες έδρες σπουδών σε πανεπιστήμια και σε μεταπτυχιακά και σε κολέγια για τον Αριστοτέλη τώρα. Εμείς δεν τον έχουμε ανακαλύψει εδώ. Γιατί να τον ανακαλύψουμε εμείς τώρα, δεν κατάλαβα τι θα μας κάνει. Έχουμε να βγάλουμε τίποτα, οικονομήσουμε από τον Αριστοτέλη, δεν έχουμε. Οπότε γιατί. Δεν έχουμε. Ή νομίζω ότι τυχαία σου έριξε τον Αριστοτέλη. Συνέχισε, Γιώργο. Πώς λέγεται ο Δήμος που χειρίζεται το θέμα για το οποίο με κάλεσε σήμερα στην εκπομπή σου να μιλήσω? Δήμος Αριστοτέλη, δεν λέγεται. Γιατί λέγεται Δήμος Αριστοτέλη, επειδή λέγανε κανένα Αριστοτέλη εκεί? Ναι, γιατί είναι η πατρίδα του Αριστοτέλη. Τράβα ρώτα έναν από την Καλαμάτα, γιατί ο Δήμος Αριστοτέλη λέγεται Αριστοτέλη. Ναι. Μα σου πει γιατί έχει καμιά ποδοσφαιρική ομάδα, δεν ξέρω, ναι. Ναι. Τον Αριστοτέλη της Καλαμαριάς όμως το γήπεδο το ξέρουν. Από τα Στάγυρα δεν ήταν? Ναι. Η περιοχή εκεί, Γιώργο. Εδώ μας ακούνε στη Βόρεια Ελλάδα, πολλοί τα ξέρουν έτσι, αλλά επειδή μας ακούει και πολλοί κόσμος εκτός Βόρειο Ελλάδας, εκτός Μακεδονίας, δεν ξέρουν ότι η περιοχή εκεί είναι ιερή. Γιατί εκεί γεννήθηκε και έζησε και μεγάλωσε ο Αριστοτέλης, ο μέγας φιλόσοφος, και εξού και το όνομα του Δήμου. Εγώ δεν έχω γεννηθεί εδώ, αλλά τα ήξερα από μωρό. Έτσι. Λοιπόν, είναι δέος όμως όταν πηγαίνεις εκεί, όταν πήγαινα χρόνια. Γιατί στο λέω, ο Αριστοτέλης ποιανού ήταν δάσκαλος, ξέρεις? Του Αλέξανδρου, του Μέγα. Του Μεγαλέξανδρου που σφράγισε τις πύλες της Κολάσεως και επί 2.000 χρόνια, 2.500 χρόνια δεν έρχονταν οι ορδές των βαρβάρων εδώ, έτσι. Έτσι. Αυτές που ανοίξαμε εμείς και τις άνοιξε διάπλατα η κερατασία μαζί με τον Τσίπρα. Όχι ότι άλλοι, και ο Σαμαράς είχε ανοίξει και εντάξει. Εγώ μιλάω τώρα για τις ορδές εξ Ανατολών. Καλά, ο πρώτος διδάξης ήταν ο Σαμαράς, έτσι. Λοιπόν, ξεχνάμε. Ο Μέγας Αλέξανδρος τις φάλισε αυτές τις πόρτες. Τώρα κάποιοι άλλοι το χρηματοδότησαν, βρήκαν και κανένα δυο σκουπίδια εδώ στην Ελλάδα, πολιτικά σκουπίδια, και ξανανοίξανε. Και τώρα να δεις τι έχει να γίνει. Ναι. Αυτό όμως που σου λέω εγώ είναι σημαντικό, γιατί ο Μέγας Αλέξανδρος διδάχτηκε τη βιοθεωρία του από τον Αριστοτέλη, ο οποίος σπούδασε στην Αθήνα, έτσι δεν είναι? Και όταν ο Μέγας Αλέξανδρος αποφάσισε να εκστρατεύσει, όχι μέχρι εκεί που πήγε ο πατέρας του Φίλιππος, αλλά μέχρι τα πέρατα της γης, τι χρειάστηκε, ξέρεις? Τ' ακούω. Λεφτά χρειάστηκε. Ναι. Πώς θα συντηρήσει ένα στρατό εκστρατευτικό? Και όχι ο μόνο στρατό, γιατί μην νομίζει ο κόσμος ότι ο Αλέξανδρος όταν έκανε την εκστρατεία ήταν μόνο ο στρατός ή οι μεραρχίες του ή οι λεγεώνες του κτλ. Πόσο θέλει τα λέγοντα. Είχε ολόκληρα καραβάνια, είχε επιστήμονες, είχε τα πάντα, ρε παιδί μου. Εγώ σου λέω άλλο πράγμα. Όταν σκεφτείς, φτάσεις στο σημείο να σκεφτείς ότι θα εκστρατεύσεις, το πρώτο πράγμα που σου λείπει είναι το χρήμα. Ναι, σαφώς. Αλλιώς, πού θα βρεις, δηλαδή, πες να κάνεις ένα τάγμα, ρε παιδί μου. Θα χρειαστείς κάτι ψηλά. Το δεύτερο τάγμα θα είναι και άλλα ψηλά. Όταν πας σε σημείο να συγκεντρώσεις και να έχεις 10.000 τάγματα στρατιωτών, εκεί πρέπει να έχεις χρήμα. Και πού το βρήκε το χρήμα, πιστεύεις, ο Αλέξανδρος? Από τις κουριές. Βέβαια. Το χρυσό, μπράβο. Βέβαια. Έτσι. Γι' αυτό σου είπα ότι αυτή είναι μια ιστορία 2.500 χρονών περίπου. Και ότι δεν είναι τωρινή. Και δεν ήτανε, πρόσεξε, εγώ δεν μιλάω για το χρυσό. Γιατί στις κουριές ο κόσμος ακούει το χρυσό και χάνει την ουσία. Ο χρυσός ο οποίος εξορίζεται στις κουριές εξορίζεται με παράγωγο τρόπο, φίλε. Ναι. Δηλαδή εξορίζεται χαλκό και παράγωγο του χαλκού, της εξόρυξης του χαλκού, είναι ο χρυσός. Ναι. Εξορίζουν και άλλα μέταλλα εκεί. Δηλαδή το πεδίο εκεί το μεταλλευτικό είναι πολυμεταλλευτικό. Είναι πολλά πράγματα που εξορίσουν. Θα σου πω ένα πολύ απλό πράγμα μόνο, έτσι. Όταν μου λέει εμένα κάποιος ότι ξέρετε κάτι, εκεί υπάρχει ένα απόθεμα χρυσού ύψους 12 δις και σταματάνε εκεί. 12 δις τώρα, ξέρεις, τον Έλληνα που έχει μάθει και ακούει τα δις στα στραγάλια, σου λέει σιγά, παιδί μου, 12 δις τι είναι, δεν πληρώνουμε και τίποτα. Ούτε μια ετήσια δόση του Δουνουτού δεν είναι. Ναι, αλλά δεν μας είπαν πόσο χρυσό έχει.
πόσο χαλκό έχει. Κατάλαβα. Κατάλαβες. Σε άλλα μεταλλεύματα πόσο είναι το σύνολο. Να ξέρουμε δηλαδή, γιατί πρόσεξε να δεις. Ο μεταλλευτικός ορίζοντας καλύπτεται όταν θέλει κάποιος να κάνει μια εξόρυξη από νόμους σε κάθε χώρα, έτσι. Σαφώς. Που υποτίθεται ότι ως Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να έχουμε τους ίδιους νόμους. Εντάξει. Ναι, εδώ στην Ελλάδα έχουμε τον ίδιο νόμο με τα υπόλοιπα κράτη-μέλη. Όχι, δεν πιστεύω. Τώρα που το λες όμως, Γιώργο Γαδαλή, βλέπω ότι δηλαδή μέσα μπορούν να βρίσκουν ό,τι θέλουν, πολύτιμα μεταλλεύματα, και αυτοί να παρουσιάζουν μόνο το χρυσό, έτσι. Εκεί αναφέρονται. Ναι. Σε αυτόν αναφέρονται. Και τα άλλα να είναι πολύ πιο ακριβότερα από το χρυσό. Ναι, και τα άλλα να είναι πολύ πιο ακριβότερα από το χρυσό. Γαργάρα, έτσι. Λοιπόν, θα σου πω εγώ τώρα κάτι. Δεν θα σε μπερδέψω στον κόσμο με νούμερα, παρότι τα έχω μπροστά μου. Να τους φρενιάσω όλους και να τους φρικάρω. Θα σου πω κάτι για να μην νομίζει ο κόσμος ότι είμαι κανένας αναρχικός ή κανένας οικονομολόγος της θεωρίας, κανένα, πώς το λένε, ορφανό του Στάλιν. Εγώ τους μισώ αυτούς, να ξέρεις. Τους μισώ οικονομολόγους, όχι τους ανθρώπους. Ναι. Ως ανθρώπους δεν έχω με κανένα τίποτα. Είμαι οπαδός της εξόρυξης των φυσικών του φυσικού πλούτου και του ορυκτού πλούτου και των πολύτιμων μετάλλων από κάθε χώρα, αρκεί αυτό να αποφέρει έσοδα στους πολίτες της χώρας. Ναι. Πρόσεξε τι να σου πω. Δεν είμαι ο άνθρωπος που θα πει ξέρετε, να έχουμε και το περιβάλλον να το δούμε, και αυτοί που μιλάνε για το περιβάλλον πιθανόν τα παίρνουν από κάπου αλλού, φίλε, για να εκφέρουν αυτή την άποψη και καλύπτουν κάτι άλλο. Ναι, αλλά αυτό που είπε ο Υπουργός. Ναι, μισό λεπτό, Γιώργο. Αυτό που είπε ο Υπουργός, που ξέρω ότι είναι θέατρο του παραλόγου, ότι άμα δεν τους αρέσουν να τα μάσουν και να φύγουν. Τι ήταν αυτό, μαγιά του Υπουργού τώρα? Γιατί αυτοί, άμα θέλουν, σε 10 λεπτά τον ξυλώνουν αυτόν. Ποιον Υπουργό? Ένας Υπουργός που είναι τώρα για τις σκουριές, πώς το λένε. Σκουρλέτης δεν είναι, ποιος είναι? Για να σου μιλήσω ως οικονομολόγος, είμαι υπέρ της εξόρυξης του πετρελαίου, ακόμα και από τη θάλασσα. Είμαι υπέρ της εξόρυξης των πολύτιμων λίθων που έχουμε εδώ, των ορυκτών μας πλούτων. Είμαι από τους πρώτους που φωνάζω για το σκάνδαλο το ότι είμαστε η πρώτη χώρα σε εξόρυξη αλουμινίου στην Ευρώπη. Η Γαλλία έκλεισε τα ορυχεία της για να τα έχει καβάντζα και χρησιμοποιεί το δικό μας αλουμίνιο στην αυτοκινητοβιομηχανία της και παντού. Το οποίο το παίρνει τζάμπα όμως. Βέβαια. Έτσι, τζάμπα σε σχέση με. Εκεί όμως, να σου πω κάτι. Οι εταιρείες οι οποίες κάνουν εξόρυξη και θέσεις εργασίες παρέχουν, αλλά και αποφέρουν έσοδα ετησίως στο κράτος. Εδώ που μιλάμε για τις σκουριές, εδώ έχει γίνει Ανάσταση Χριστού δεασάμενη, όπου και εγώ ως οικονομολόγος τα έχω χάσει με το τι συνέβη εκεί πέρα. Ναι, μεν σαφώς οι 1500 άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν και εργάζονται εκεί πρέπει να έχουν τις δουλειές τους και να συνεχιστεί αυτή η επένδυση. Αλλά αυτό το πράγμα που έγινε στην Ελλάδα δεν είναι καν επένδυση. Είναι μια απικιοκρατική σύμβαση που θα φοβόταν η βασίλισσα Ελισάβετ η πρώτη να την κάνει στη δημοκρατία της Μπανανίας στα βάθη της Ανατολής, της Ασίας. Θα φοβόταν. Και εδώ την κάνανε. Θα μου πεις τι έγινε? Άκου λοιπόν να σου πω τι έγινε. Και επαναλαμβάνω, σου μιλάει ένας οικονομολόγος ο οποίος είναι υπέρ της εκμετάλλευσης του ορυκτού πλούτου. Η Ελλάδα, ο μεταλλευτικός κώδικας που έχει, ξέρεις πότε ψηφίστηκε? Για πες. Επί Χούντας. Ναι, μπράβο, έτσι. Λοιπόν, επί Χούντας είχαν αφήσει ένα παράθυρο ανοιχτό αυτοί και είχαν πει ότι ξέρετε, εμείς στο μεταλλευτικό μας κώδικα βγάζουμε το κομμάτι των ετήσιων εισφορών των εταιριών εξόρυξης προς το κράτος, οτιδήποτε και αναφορά αυτό, οποιοδήποτε μέταλλο, οποιοδήποτε πόρο και αναφορά. Διότι εμάς μας ενδιαφέρει να έρθουν εδώ και να κάνουν εξόρυξη. Δεν μας ενδιαφέρει ως κράτος να κάνουμε τίποτα, απλά θέλουμε να ανοίξουμε θέσεις εργασίας. Έτσι. Η Χούντα το έκανε αυτό για να βγαίνει ο Πατακός με το Μιστρή και να δείχνει ότι κάνουν έργα. Ναι, αλλά τότε κάποιοι μπορούν να πούνε ότι
Καλώς έκανε η Χούντα τότε και το έκανε. Ναι, αλλά τότε ήταν 1967-70 που βγήκε ο νόμος. Τώρα, αν δεν κάνω λάθος, έχουμε πάει 2016, έτσι δεν είναι? Όλες οι χώρες έχουν εναρμονίσει τους μεταλλευτικούς τους κώδικες. Η Ελλάδα δεν λέει να αλλάξει, έχει το χουντικό νόμο αυτό τώρα. Και στηριζόμενοι εκεί επάνω, όλοι αυτοί οι οποίοι έχουν για την υπόθεση της Χουριές, εκμεταλλεύονται ένα τεράστιο μεταλλευτικό πεδίο, χωρίς, φίλε Γιώργο, να αποδίδουν ούτε ένα σεντ στο ελληνικό το κράτος. Ναι. Ούτε ένα σεντ. Ό,τι και να λέει ο Πάχτας, που είναι δήμαρχος Αριστοτέλη, ό,τι και να λέει ο Παπακοσταντίνου, ο οποίος είναι ο άνθρωπος ο οποίος έκανε αυτή την σύμβαση, ό,τι και να μου πει εμένα ως οικονομολόγος κάποιος, εγώ τα ακούω βερεσέ. Δεν νοείται σήμερα 2016 μια ελεύθερη χώρα να κάνει μια επένδυση εξόρυξης ορυκτού πλούτου και να μην έχει έστω ένα υποτυπώδες ποσό 20% ετησίως από τα κέρδη από το αυτά που εξορύσει η εταιρεία. Και να λέει ότι εγώ είμαι ευχαριστημένη γιατί δουλεύουν εκεί 1500 άτομα. Όπα ρε. Για σταθείτε ρε. Τι κάνετε εδώ πέρα? Και να μου λέει ο άλλος ότι είναι νόμιμο γιατί στηρίζεται σε ένα νόμο που φτιάξει η Χούντα. Πάτε ρε καλά όλοι σας. Πάτε καλά. Και να βάζουν τώρα μπροστά 1500 άτομα, ώστε, με συγχωρείτε πολύ, εδώ έχει μια επιχείρηση στη Θεσσαλονίκη, δεν την ονοματίσω, που δουλεύουν 1500 άτομα και δεν πληρώνονται. Πάρα πολύ γνωστή σε όλη την Ελλάδα. Και γιατί δεν τη λες? Δεν θέλω. Καλά. Θα την πω. Θα μπλέξουμε αλλού τώρα. Έχει 1500 άτομα και δεν πληρώνονται. Για αυτούς, γιατί δεν πήγε κάποιος στον επιχειρηματία να τον αγοράσει, να τον διώξει, να το πάρει, να το μεταφέρει κάπου αλλού? Θα περιγράψω όλα αυτά. Και να πληρώνονται αυτοί οι άνθρωποι χωρίς να δουλεύουν τους μισθούς τους 800 ευρώ μέχρι τα 65 που θα πάρουν σύνταξη. Και είναι μία μόνο αυτή η επιχείρηση? Ή μήπως είναι 500? Κάνω κάποιο λάθος? Κανένα. Άκου λοιπόν τι γίνεται, τι έγινε εκεί. Εκεί υπήρξε μια αμαρτία πολύ παλαιότερη με μια καναδέζικη εταιρεία, τη TVXF. TVX. Ναι. Αυτή η εταιρεία, εγώ κρίνω ως οικονομολόγος, όχι γιατί φαλήρισε. Εγώ δεν είδα τα διεθνή ταμπλό να φαλυρίζει αυτή η εταιρεία. Όχι γιατί φαλήρισε. Απλά γιατί έπεσε η αξία του χρυσού, δεν τη συνέφερε η εξόρυξη, προτίμησε να ρίξει βάρος σε κάποια άλλα μετάλλια, πιο παραγωγικά, και παράτησε τούτο εδώ. Ναι. Εδώ θα σου ξανακάνω μια παρένθεση. Διότι από την άλλη πλευρά, έτσι που εγώ σου είπα ότι είμαι υπέρ της εξόρυξης αυτή, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Μπορεί να μου στείλουν τα εξαμάξεις τώρα οικολόγοι, έτσι. Για το δάσος εκεί, για. Όταν όμως έχεις μια εταιρεία η οποία έχει μια σύμβαση με το ελληνικό δημόσιο, θα πρέπει αυτή η εταιρεία καταρχάς να αποδίδει κάτι στο ελληνικό δημόσιο. Τι θα πει? Έχω 1500 άτομα και δουλεύουν. Και εδώ, επειδή δεν σε συνέφερε, δεν έχεις πτωχεύσει, για να σε πάμε το πτωχευτικό κώδικα, δεν έχεις πτωχεύσει, δεν σου αρέσει η επένδυση, προτιμάς κάτι άλλο. Ναι. Και αντί για να αρπάξεις αυτή την ευκαιρία και να επαναδιαπραγματευτείς την απεικιοκρατικότερη όλων των συμβάσεων που υπήρξε όλη στην Ελλάδα εδώ, να εκμεταλλευτείς και να την επαναδιαπραγματευτείς, τι έκανε το ελληνικό δημόσιο? Πήγε και για μισή ώρα, 20 λεπτά, έδωσε 11 εκατομμύρια δολάρια και αγόρασε την επένδυση από την εταιρεία που την παράτησε. Και την ίδια στιγμή, δηλαδή για 20 λεπτά τι ήταν ιδιοκτήτης στο κράτος, την πούλησε σε μια άλλη εταιρεία, και μιλάω για την European Goldfields, τη γνωστή εταιρεία που έχει αναλάβει τώρα, που είναι ο άκτορας με 5% και η γνωστή εταιρεία αυτή με 95%. Αλλά τι έγινε όμως? Όταν την αγόρασε το κράτος με 10 εκατομμύρια για 20 λεπτά, μισή ώρα, μία ώρα, τόσο την κατήχε, την πούλησε πάλι για το ίδιο ποσό, ούτε ένα σέντ παραπάνω δηλαδή, στην καινούργια εταιρεία, η οποία ξέρεις πότε είχε συσταθεί? Πότε? 72 ώρες πριν.
Τόσο καλά. Ναι. Μάλιστα. Και είχε μετοχικό κεφάλαιο 60.000 ευρώ. Ωραία, μια χαρά. Τόσο τεράστιο μετοχικό κεφάλαιο. Και μας το παρουσιάζουν αυτό εμάς τώρα στους οικονομολόγους ως μεσολάβηση του ελληνικού κράτους για να μην σταματήσει η επένδυση και για να μην χαθεί. Πού τα λέτε ρε αυτά? Κατάλαβα. Πού τα λέτε αυτά, έχετε παλαβώσει? Και εδώ πρόσεξε να δεις τι γίνεται. Θα σου πω τι δεν λένε, και επειδή οι άνθρωποι εκεί στις περιοχές αυτές δεν έχουν γνώσεις, ή αυτοί που τους ακούνε στην τηλεόραση δεν έχουν γνώσεις, θα τους πούνε για σας. Δηλαδή εδώ το ελληνικό το κράτος αυτή τη στιγμή έχει γίνει μεσολαβητής ανάμεσα σε μια εταιρεία που δεν θέλει την επένδυση και μια καινούργια που τη θέλει. Ναι. Παίρνει την επένδυση για το εξευτελικιστικό ποσό των 11 εκατομμυρίων ευρώ, την κρατάει για μισή ώρα και τη μεταβιβάζει σε έναν άλλο που έκανε μια εταιρεία 3 μέρες πριν. Αυτό δεν ξέρω πώς θα το έλεγες εσύ, αλλά ο κόσμος έχει κάποιο συγκεκριμένη έκφραση που το ονομάζει, έτσι. Και αν μου επιτρέπεις να την πω, να μου επιτρέψουν και οι ακροατές σου, όταν θα κλείσεις, όλοι θα την ονομάσουν αλλαξοκολλιά. Είναι έτσι, δεν είναι? Έτσι, ναι. Έτσι ακριβώς. Για να μην τρελαθούμε. Ναι. Εδώ όμως αυτή τη στιγμή, ξέρεις τι δεν λαμβάνουν υπόψη? Κάποιοι λένε τι να κάνουμε τώρα, εδώ ούτως ή άλλως δεν έχει προκύψει κανένα οικονομικό κέρδος από εκεί. Δηλαδή ήταν ένα ορυχείο το οποίο το πήραν από μια εταιρεία, το πήρε το κράτος, το έδωσε σε μια άλλη εταιρεία. Είδες πουθενά κανένας να κερδίζει τίποτα ρε παιδί μου? Πώς δεν είδα? Δεν είδα. Όταν εγώ έχω μια εταιρεία εισηγμένη κάπου σε ένα χρηματιστήριο, κάπου, έτσι, ή παίζω στις προθεσμιακές αγορές με την εταιρεία μου, συναλλάγματος, προθεσμιακές αγορές χρυσών μεταλλευμάτων, και ξαφνικά βγει στον πίνακα ότι εγώ, η εταιρεία η δικιά μου, εγώ δηλαδή που την αγόρασα με όλη αυτό το, βγήκε ότι εγώ πήρα ένα μεταλλείο το οποίο έχει για πλάκα 12 δις χρυσό. Τι θα κάνει με το χείμω εκεί την ώρα, για πες? Δεν θα ανέβει. Η ικανότητα δανεισμού μου τεράστια. Έχεις δίκιο. Μου φήμη. Έχεις δίκιο, έτσι ακριβώς είναι. Άρα μη μου λένε εμένα ότι δεν υπάρχουν χρήματα στη μέση, ότι δεν υπάρχει κέρδος. Άρα δηλαδή ήταν τόσο καλά στημένο από την κυβέρνηση την ελληνική και από όλες αυτές τις εταιρείες, και ποιος ξέρει και πόσοι βάλανε λεφτά στην τσέπη τους για να γίνει αυτό το πράγμα. Αυτό πάλι θα ορκαλέσει τον κύριο Καπερνάρο να σε παραπέμψει στους ειδικούς που πρέπει να απαντήσουν σε αυτό. Ναι. Γιατί η απάντηση δικιά μου δεν έχει κανένα νόημα. Άρα η δηλαδή... απάντηση ενός Έλληνα δικαστή όμως, ο οποίος έχει κάνει προανάκριση, έχει πολύ μεγάλη βαρύτητα, δεν είναι? Σαφώς, δεν το συζητάμε. Ειδικά όταν είναι από προανακριτική διαδικασία και φέρει την υπογραφή του, ενός εφέτη ανακριτή. Αλλά στα είπε ο κ. Καπερνάρος, σου λέει ότι ακούνε το όνομα του Υπουργού και τρέχουν να κρυφτούν. Διάσωση δεν βλέπω, τελικά έχουμε τελειώσει, έτσι. Ποιος? Διάσωση δεν βλέπω, τελικά έχουμε τελειώσει. Ό,τι θέλουν κάνουν πολιτικοί επάνω στην πλάτη μας και καλά να πάθουμε. Όχι η πολιτική. Ποιος? Η επικυρίαρχη. Η επικυρίαρχη, ναι, αλλά βάζοντας μέσα τον Υπουργό που μου παίζει με ένα μαγιά και λέει άμα θέλουν αυτοί οι σκουριές εταιρεία να σκοτεί να φύγει, δεν κατάλαβα. Δεν ήταν που συμμετείχε με τους ανθρώπους της περιοχής εκεί και παίζανε χρόνια ξύλο με τα ΜΑΤ? Ναι. Ναι. Και μάλιστα κατηγορούσαν ότι δεν τα δείχνουν τηλεόραση. ΣΥΡΙΖΑ ήταν όλοι αυτοί. ΣΥΡΙΖΑ, ναι. Δεν κυβερνά αυτή τη χώρα τώρα. Το ΣΥΡΙΖΑ, πλάκα κάνουμε τώρα. Δεν βγαίνει κανένα στον δρόμο. Ο ΣΥΡΙΖΑ έβγαλε τα σειρματοπλέγματα από το μεταλλείο. Βέβαια. Έβγαλε τους ανθρώπους με τα μαύρα που φυλάνε το δάσος. Δεν τους έβγαλε, εκεί είναι ακόμα. Το ξέρω. Δηλαδή πόσα χρόνια πρέπει να κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ για να κάνει αυτό? 700? Έχεις δίκιο. 700? Τώρα που ήρθαν αυτοί δεν ξέρω, είναι μέχρι να ισοπεδώσουν την Ελλάδα τελείως, ας πούμε, θα είναι εκεί επάνω. Γι' αυτό σου λέω, τα τσουτσέκια που σε παίρνουν τηλέφωνο, και συγχώρεσέ με και εσύ και ακροατές για τις εκφράσεις που χρησιμοποιώ σήμερα, δεν έχω κνευριστεί. Όχι, ξέρεις ποιοι με παίρνουν τηλέφωνο. Τα τσουτσέκια που σε παίρνουν τηλέφωνο, ναι, και πουλάνε φούμαρα για μεταξωτές κορδέλες ότι ξέρουν τι γίνεται τις σκουριές, έτσι, να μην τολμήσουν να πάρουν τηλέφωνο. Παπαγαλάκια και άνθρωποι πολιτικών γραφείων που πιέζουν δημοσιογράφους ή ανθρώπους που έχουν άποψη με πλαστά επιχειρήματα, είναι για κλωτσές. Τους έχουμε πάρει χαμπάρι, μυρίζουν, βρωμάνε από μακριά, και ξέρεις τι βρωμάνε? Λαδίλα.
Από το λάδωμα που έχουν φάει και από το λάδωμα που έχουν ρίξει. Βρωμάνε από μακριά λαδίλα και τους παίρνουμε χαμπάρι. Τους απάντησα σήμερα για τις σκουριές. Και αν δεν φάγανε καλά με αυτά που είπα, μπορώ να πω κι άλλα άμα θες. Έχω κι άλλα. Έχεις χρόνο ακόμα, λίγο. Έχω κι άλλα να πω. Λίγο ακόμα, για πες. Αυτοί λοιπόν που θα σε πάρουν τηλέφωνο, αν δεν χορτάσανε σήμερα επιχειρήματα και δεν εννοώ τίποτα άλλο, έχω κι άλλα να πω. Ωραία, τα δώσουμε άλλη μέρα. Πώς είναι δυνατόν, ας πούμε, ένας υπουργός σε κυβερνήσεις να βρίσκεται δήμαρχος σε μια περιοχή του κόλου, ας το πούμε έτσι, πολιτικά, έτσι, όχι. Ναι. Τη Χαλκιδική την αγαπώ όσο τίποτα άλλο. Καλοκαίρι είμαι εκεί συνέχεια. Πολιτικά εννοώ. Πώς είναι δυνατόν ένας από τα υπουργεία από τα ψηλά να πέσει στα χαμηλά? Μας λέει ο κύριος Πάχτας. Εγώ θυμάμαι την κόντρα. Θυμάμαι την κόντρα. Ο Κωνσταντίνου μπορεί να μας εξηγήσει πώς είναι δυνατόν από υπουργός οικονομίας να πάει στη θέση του υπουργού περιβάλλοντος? Θα σου πω κάτι απλό. Ο κύριος Παπακοσταντίνου τι συνέβη ακριβώς με αυτή την ιστορία που περιγράφουμε, καθώς και με την ΑΟΣ. Κάποιοι είπανε ότι η κυβέρνηση του Παπανδρέου τότε τον υποβίβασε, τον υποβάθμισε τον κύριο Παπακοσταντίνου και δεν καταλάβαν οι βλάκες ότι μετά από υπουργός οικονομίας που υπέγραψε αυτά που υπέγραψε, έπρεπε να πάει και υπουργός περιβάλλοντος για να τελειώσουν οι υποθέσεις των ορυχείων και της ΑΟΣ στην Ελλάδα. Έτσι, μπράβο. Και εγώ θα σου πω ένα απλό παράδειγμα. Ο συγχωρεμένος, ο αείμνηστος, ο Φούλης, ο Λαζαρίδης, ο δήμαρχος της Καλαμαριάς, όταν πήγε να κάνει εκεί πέρα ένα σπίτι και αγόρασε το χώρο, δεν τον πήρε, τον αγόρασε. Ξέρεις τι μάχες δώσανε με τον Μπάχτα, σου λέει όπα εδώ ήρθε, μην τυχόν και μάθει τίποτα και μάθει, γιατί τα ξέρω ο Λαζαρίδης, μου τα έλεγε από τότε. Λοιπόν, και ξέρεις τι κυνήγι το έφαγε ο Βούλης ο Λαζαρίδης εκεί στην περιοχή από τον Μπάχτα? Χαμός έγινε. Χαμός. Το διευθύνων σύμβουλο της εταιρείας της Σκουριές είναι Έλληνας. Ναι, το ξέρω, το βλέπω και στη τηλεόραση. Θα τον πάρεις τηλέφωνο και πες μου, είπε ένας τρελός οικονομολόγος, να μου πεις η μητρική σας εταιρεία, ναι, την ημέρα και την εβδομάδα του κλεισίματος της συμφωνίας με τις Σκουριές τι κέρδισε από το χρηματιστήριο σε όλη την Ευρώπη και στην Αμερική. Δεν θα μου κλείσει το τηλέφωνο, δεν πρόκειται να βγει. Δεν πρόκειται να βγει, τι λες τώρα, σοβαρά μιλάς. Βγαίνει στην τηλεόραση ο άνθρωπος και μιλάει και τον άκουσα κάποια στιγμή κάποτε και είχε πει ότι εγώ, εάν θεωρούσα ότι ήταν για το κακό της πατρίδας μου, δεν θα βρισκόμουν εδώ, έτσι είπε. Ναι, ωραία. Λοιπόν, να τον πάρω. Το καλό της πατρίδας δηλαδή. Ότι δώσαμε 11 εκατομμύρια ένα μεταλλευτικό πεδίο να ανοίξουν μια τρύπα που είναι όσο ένα χωριό, 700 μέτρα τρύπα και να πάει και 700 μέτρα διάμετρο της τρύπας, έτσι. Ναι. Και να πάει πάνω από μισό χιλιόμετρο κάτω σε βάθος, ίσως και 700 μέτρα βάθος. Να χαλάσουμε ένα δάσος. Να πούμε ότι δεν θα παίρνει η Ελλάδα τίποτα δεν θα παίρνει η Ελλάδα, αλλά θα δουλεύουν 1500 άτομα. Για κάτσετε ρε μάγκες. 1500 άτομα το χρόνο. Πιο καλά τους πληρώνουμε ως κράτος και να κάθονται. Με συγχωρείτε δηλαδή. Και να κάθονται. Τους πληρώνουμε εκεί εμείς ως κράτος και να κάθονται. Και να να αφήσουμε κλειστό το μεταλλείο. Έτσι. Πλάκα μου κάνετε τώρα. Γιατί υπάρχει και το κακό προηγούμενο. Αφού το κάνανε εκεί. Γιατί τώρα θα αρχίσουν να ζητάνε και άλλοι επιχειρηματίες, και εφοπλιστές, φαρμακοβιομήχανοι και τέτοια που είναι, ξέρετε κάτι, έχω και εγώ 3.000 εργαζόμενους, κάντε το όπως στη Χαλκιδική. Κάντε το όπως στις Σκουριές. Ανοίγουνε κακό προηγούμενο. Τα τηλέφωνα έχουν ανάψει από κάτω. Τα ακούς? Τα ακούω. Λοιπόν, και άλλα, αλλά το θέμα είναι ότι θα πάρουν πάλι μετά όταν κλείσει η εκπομπή. Εγώ τους λέω ότι Παρασκευή το πρωί από τις 9.30 μέχρι τις 10 και 10.30 άμα θέλουν μπορώ να ανοίγω γραμμές, να λένε όλοι αυτό που λένε, αλλά πραγματικά όταν λέγονται αλήθειες. Οι τζάμπα μαγκές τελειώσαν το 2010. Πλέον ο κόσμος καταλαβαίνει, όταν κάποιος φωνάζει υπέρ μιας εταιρείας ή υπέρ ενός κόμματος, καταλαβαίνει από πού τα πιάνει ο άλλος. Εντάξει. Δεν είδες το Τάικ Βοντό πόσο γεμάτο κόσμο? Όλοι αυτοί ήταν καταγωματόσχελο, διορισμένοι. Και να σε ρωτήσω τώρα κάτι. Που λες για το ΣΥΡΙΖΑ, εντάξει. Να σε ρωτήσω και κάτι ακόμα, το συμπληρώσω όλο μαζί γιατί δεν έχουμε πολύ λίγα λεπτά. Για ποιο λόγο το δημόσιο αυτή τη στιγμή δεν κάνει απεργία? Για ποιο λόγο το δημόσιο δεν κάνει απεργία? Εννοείς το δημόσιο, το φύγαμε από το θέμα δηλαδή, τελειώσαμε. Ναι, τελειώσαμε για να κλείσουμε έτσι. Θα ξαναπανέλθουμε. Θα επανέλθουμε, ναι, δεν το συζητάμε. Βλέπω τους δημοσίους υπαλλήλους τίποτα, αγρόνα αγοράζουν, ας πούμε, και τώρα που δεν δουλεύει και κανένας έξω και τα λοιπά, δεν δουλεύουν και αυτοί. Τώρα που βγήκε ο ΣΥΡΙΖΑ, έχει περιλάβει τους μικροαστούς. Ναι.
τους πολύ μικρούς ελεύθερους επαγγελματίες και τους πάρα πολύ μικρούς επιχειρηματίες. Έχει περιλάβει να ξεζουμίσει αυτούς. Ναι. Τι να κάνει ο δημόσιος εκεί έχει λεφτά. Ναι. Πρέπει να μας τιμωρήσουν. Δηλαδή, εντάξει. Ο δημόσιος υπάλληλος τώρα με την αγκαλιά του ΣΥΡΙΖΑ αισθάνεται ασφάλεια οικονομικά. Ναι. Του λέει, άσε τώρα πιάσαν άλλο, θα αφήσουν εμένα. Τους έκανε και αύξηση, οριζόντια αύξηση. Άχρηστη, ξεάχρηστη. Να σου πω κάτι. Ναι. Να σου πω κάτι το οποίο το ξέρω για σίγουρα. Εντάξει. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι αυτό που είναι, τον είδαμε, το γευτήκαμε, χορτάσαμε κολοτούμπα, χορτάσαμε ψέμα. Εντάξει. Ο επόμενος που θα βγει θα είναι ακόμα χειρότερος. Ναι, και ίσως δεν ξέρουμε. Αυτό. Θα δούμε τώρα ποιος θα πάει στην Αμερική πριν φύγει ο Ομπάμα. Η επόμενη κυβέρνηση, όπως και αν προκύψει, Γιώργο, ναι. είτε από εκλογές, είτε από πιθαναγκασμό των ναζιστών του Σόιμπλε και της Μέρκελ, ναι. και θα είναι μια οικουμενική, μια κυβέρνηση εθνικής σωτηρίας, θα δούμε πώς τη βαφτίζουν, όπως το έχω προβλέψει στις εκπομπές του Γιώργου του Πηλίτσου, στις τηλεοπτικές. Όποια και να είναι, όπως και να είναι, θα είναι χειρότερη από την κυβέρνηση του Τσίπρα. Ναι. Ό,τι και αν σας πούνε, ό,τι και αν σας τάξουν. Όχι το Μητσοτάκη να βγάλουν πρωθυπουργό, τον Άγιο Πέτρο Ήμαρτον Θεέ μου να κατεβάσουν για να τον κάνουν πρωθυπουργό και ταυτόχρονα πρόεδρο της Δημοκρατίας με διπλή θέση, θα είναι χειρότερο. Ναι. Αυτό θέλω να σου πω. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, Γιώργος Αδαλής, κύριε και κύριοι οικονομολόγους, θα ξαναβγούμε και πάλι. Έχουμε να πούμε πολλά πράγματα, όμως σήμερα ήταν η βόμβα. Στο YouTube θα το βγάλουμε το βράδυ, μπορεί να το δείτε και στο Facebook οπουδήποτε. Γιώργο μου,